Τι κάνετε? Τι κάνει κι αυτή? Άλλο εγώ. Που γύρκεις μπορεί να σου κάνει. Σε έβγαλα. Και με τρεις γάμαμε. Τώρα να στηριχθεί να πάρει. Η Ζώλα είσαι. Πάμε να τρέξουμε και τώρα. Ναι, πάνω. Πάμε να φτάσουμε να δούμε τη Ζώλα. Πες ένα ντε αλογάκι, κλώτσα το κιόλα. Τάκ. Ντε, κλώτσα, ντε. Γεια, καλά ταξίδι. Πώς το λέγανε? Μπορεί. Λαζαρακό. Ντε γαϊδαράκο, ντε. Τι ωραία. Θα καθίσει εκεί. Λέω που θα πάμε τώρα. Πάμε στο νοσηλιάτρο. Θα κάτσε λίγο 5 λεπτά και θα πάμε μετά, εντάξει. Βίδια, κάνε τα πόδια για να τρέξει. Τάκ, κλώτσα. Χτύπα στο πλάι. Έτσι χτυπάς. Έτσι, μπράβο. Κάνει κι άλλο. Μπράβο, έτσι. Και από εδώ, κρατώ τον από εδώ. Από μπροστά, τα χαλινάρια. Έτσι, τα χαλινάρια. Πάμε. Χτύπα τα πόδια. Ντε. Το βρήκες στο κόλπο. Τι πεθάνουμε στα παιδιά. Να το γράφει. Όχι, με κάμερα, γάει τώρα. Η άλλη μου φαίνεται, φαίνεται. Έτσι, μπράβο, μην τα βλέπουμε τα τουρκικά, πάμε πίσω. Δεν τα βλέπουμε τα τουρκικά εμείς. Δεν τα βλέπουμε τα τουρκικά. Μπιφτέκι. Ποιο πιο πίσω λίγο. Ξύδι. Ναι. Κρεμμύδι. Σκόδο. Σκόδο. Τα είχα να βάλει στο σόνι. Αυτά. Τι κάνεις? Τι κάνεις? Κοιτάω. Δεν με κοιτάς. Θα σας σπάσω το κινητό. Γιατί? Μπαφ. Στο σπάσα. Στο σπάσα. Κάνε μου Σάουντιτς, ξεκινάμε. Πατάτες, μπιφτέκι, μέσα απλώς. κρεμμύδι, σταφύλι. Πρέπει να ξαπλώσω. Έλα, σαν. Πατάτες βάζουμε, μπιφτέκι, Ξύδι. σταφύλι, ξύδι, ναι. Σκόρδο, κρεμμύδι. Πατάτες, Τα χανά ταχανά. και μετά σάδι. Και μετά το ψήνουμε, παιδιά. Μετά φαγί. Βίβιαν, νιώσε εδώ τα ψώνια. Στάσου να σου φωτογραφίες, στάσου έτσι. Φάτσα. Τη χάιδεψα. Και είναι μια βουλά. Και κοντά μου. Και μου είπε, πώς θα το ονομάζω, Βίβια και εγώ τελικά. Μπράβο. Α, έτσι. Και μετά εγώ χάιδεψα την κοπέλα. Ποια κοπέλα? Μια κοπέλα. Μπέλα. Είχε άσπρα μαλλιά. Όχι άσπρα, κόκκινα. Με μία κοτσίδα έτσι. Κατσίδα. Και μετά εγώ είδα μια άλλη. Μια άλλη κοπέλα. Με ένα πράσινο φόρεμα και αυτή είχε δύο κολλήτσια από ένα πράσινο φόρεμα. Άρα τρεις κοπέλες ήταν. Είναι κυρίως, να, και δύο αγοράκια.
Είχοντας την αγόρι μου. Και δύο αγοράκια ήτανε. Ναι, και δύο Και ο αγόρι. γίγαντας. Και θα έγινε χαρούμενος. Ποιος ήταν χαρούμενος? Ο γίγαντας. Ο γίγαντας. Που βγήκε. Ναι, και μετά παίξαν Ναι. κλειστό. Με ποιον? Με το γίγαντα, τα παιδάκια. Τα παιδάκια το πάνω στη σκηνή. Ναι. Η κοπέλα, το κοριτσάκι, τα αγοράκια. Ναι. Παίξα. Ναι. Τα κοριτσάκια τους σήκα και τα αγοράκια και μετά ο γίγαντας τους είδε. Τους βρήκε όλους. Ναι. Ο γίγαντας. Α, Και ο γίγαντας είναι καλός. Ναι. Και μετά ήρθε ένα παιδάκι με μία μπλε φλόμα. Φόρμα, ναι. Ναι, κοιμήσε. Και αυτό δεν μπορούσε να φτάσει ένα μήλο, ένα κλαδί. Δεν μπορούσε να το φτάσει το κλαδί. Δεν μπορούσε το παιδάκι. Να το Και φτάσει. το βοήθησε ο γίγαντας. Ναι. Πρέπει να Άρα καλός γίγαντας ήταν. ναι, και μετά φούσε. Βοηθούσε τα παιδάκια. Ναι, και φούσε. Παπούτσια. Μαγά. Μαγά στο καφέ. Καφέ ή μπλε. Καφέ. Μπλε τι ήταν. Στολή του. Τι μου θες ότι φορούσε κάτι μπλε, τι φορούσε τη στολή. Ναι. Και είχε ένα μικρό κουπάκι και είχε λιγονάκι. Είχε ένα μπλε και λίγο μπλε, πολλά μπλε. Και πολλά άσπρα τελείως. Πού, στη στολή του, Ναι. στη φορεσιά του. Α, Εδώ πάνω. ήταν ωραία. Ναι, εδώ στο μωρό Σου του. άρεσε? Εδώ βλέπει. Πιο πάνω. Σου άρεσε. Ναι, και το παντού είναι καφέ. Άρα ήταν καφέ το παντελόνι του, καφέ τα παπούτσια του και μπλούζα του ήταν καφέ με σχήματα μπλε. και Όχι καφέ άσπρο. άσπρο ήταν η μπλούζα Ναι, του. ναι, ναι, λίγο μπλε. Με λίγο μπλε. Το πέρασμα. Και τα μαλλιά του πώς ήταν. Βουλά. Σβρά. Ναι. Χρώμα. Καφέ. Καφέ και αυτά. Ωραία, ακροβατικό. Θα σηκωθεί και πιο ψηλά. Κι άλλο. Τώρα με σκοτώσουμε θα βρούμε σε καρτάρι που μπας για να σηκωθείς παίρνουμε ψηλά. Κάτσε. Εκεί πάτα γερά. Τελείως αχρίαστα μας είναι. Πήγαμε και τώρα πιο ψηλά, πιο ψηλά. Ουάπα. Οχ.